Νέο βίντεο, γουράκια 2026 και πάμε να σου δείξω κάποια από τα καινούργια μας σχέδια. Φανταστικό χειροποίητο κόσμο από το εργαστήριό μας με ανώμιο μαργαριτάρι, αγγελάκι και ένα αστεράκι στο κέντρο με ένα ματάκι που γράφει το 26 διακριτικά. Της ίδιας φιλοσοφίας είναι και αυτό που φοράω στο λαιμό, μαργαριτάρια, στρογγυλά, ένα πέταλο, ένα γαντάκι με κόκκινο σμάλτο, η υγεία πάρα πολύ σημαντική, χωρίς αυτήν δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα, το 26 με κόκκινο σμάλτο και καρδούλα και ένα αστεράκι, συνδυασμένο με μια αλυσίδα στριφογυριστή. Παρόμοιο σχέδιο, ο τάρανδος, το κεντρικό στοιχείο, σε ασημή και σε χρυσή απόχρωση. Πάμε να τα δούμε πώς φαίνονται φορεμένα. Υπέροχο κοσμαγούρι που φαίνεται φορεμένο έτσι, είναι μακρύ, μπορεί να το φορέσει με pullover, πουκάμισα, μπλούζες, φανταστικό δώρο για τους αγαπημένους σας. Παρεμφερή σχέδιο, όμως με μοναδικό καριοθράφηση στο κέντρο, μία δισκόμπαλα και τα φτερά αγγέλου μαζί με την καρδούλα με χαραγμένο το 26. Ασημή απόχρωση, πάμε να το δούμε πώς είναι φορεμένο. Είχαμε έναν ενδιασμό όταν το φτιάξαμε, οι μισές λέγανε ναι, οι άλλες μισές λέγανε όχι, τελικά σας αρέσει πάρα πολύ, είναι πάρα πολύ χριστουγεννιάτικο και πάρα πολύ όμορφο κόσμημα. Και κλείνω με αυτό το διακριτικό κόσμο, το οποίο είναι σε ατσάλινο σύρμα, με μαργαριτάρι και διχρωμίες ασημή και χρυσό. Δείχνουν κάπως έτσι, είναι πάρα πολύ όμορφα, πάρα πολύ διακριτικά, μπορούν να φορεθούν με τα πάντα και να συνδυαστούν με πολύ όμορφα κοσμήματα όλο το χρόνο. Έρχονται νέα βίντεο για τα αγούρια του 2026 που τόσο πολύ αγαπάτε. Αν σου άρεσε όμως αυτό το βίντεο, κάνε μου μια καρδούλα και γράψε μου στα σχόλια τι άλλο θέλεις να δεις.